πέρα του εθνικού πρωταθλήματος. Εδώ τα καινούργια παιδιά, εδώ! Από την ώρα της κλήρωσης του 22ου επαγγελματικού πρωταθλήματος, όπου η ΑΕΚ με τον Ηρακλή τέθηκαν αντιμέτωποι στην πρεμιέρα, ξέραμε πως αυτό το απόγευμα στο στάδιο Νίκος Γκούμας θα είχε πολλούς πρωταγωνιστές. Πέραν των 8 παιχτών της ΑΕΚ που αποθεώθηκαν για άλλη μια φορά από τον κόσμο τους, ο Άκης Νολτίδης. Ένας ποδοσφαιριστής που υπέγραψε το καλοκαίρι σε συμβόλαιο συνεργασίας με την ΑΕΚ, αλλά δεν έβαλε την κίτρινη ομαδική φανέλα. Αυτό από μόνο του δημιουργούσε μια ατμόσφαιρα φορτισμένη, με πολλές αντιδράσεις. Το ντέρμπι ξεκίνησε μια μισή ώρα πριν από τη σέντρα στη Νέα Φιλαδέλφεια με την άφιξη των δύο ομάδων. Αποθεώθηκε η ΑΕΚ ενώ αποδοκιμάστηκε ο Ηρακλής και κυρίως ο Άκης Στολτίδης από μερίδα φιλάθλων της Ένωσης. Αυτός έχασε, δεν χάσαμε εμείς. Εμείς έχουμε και καλύτερους από τον Στολτίδη. Αυτός έχασε. Και πήραμε και καλύτερους. Θα έπαιζε σε μια μεγάλη ομάδα και όχι σε καφενεία όπως είναι ο Ηρακλής. Με το που να φωνάζουμε και να βρίζουμε και να το κάνουμε, αξία νομίζω το δείχνουμε. Ίσα-ίσα αυτός έχασε την αξία του που δίνεται στην ΑΕΚ και μείνει εκεί που είναι. Ο Στολτίδης και η ομάδα του αποδοκιμάστηκαν αλλά δυσκόλεψαν αρκετά την ΑΕΚ στο παιχνίδι. Όμως οι λεπτομέρειες σε ένα ντέρμπι έχουν πάντα τις δικές τους αξίες. Ο Νικολαίδης είχε την υπομονή και το ταλέντο να χτυπήσει την χρονική στιγμή που έπρεπε. Τότε που ο Ηρακλής προσπαθούσε να αμφισβητήσει την ανωτερότητα της ΑΕΚ στον αγωνιστικό χώρο. Με δύο γκολ στο 43ο και το 80ο λεπτό. Μπορώ να πω ότι και τα δύο γκολ τα οποία δεχτήκαμε, κύριοι Πέτη, είμαστε εμείς και η εξυπνάδα του Νικολαίδη, μπορέσαμε και δημιουργήσαμε τις προϋποθέσεις να φύγουμε με κάτι καλύτερο. Έχουμε ακόμα 29 παιχνίδια. Το παιχνίδι αυτό έχει λήξει. Και κοιτάμε το επόμενο. Στο γήπεδο του Όφη η κριτική ομάδα ξεκίνησε πολύ απλά τον αγώνα, πέτυχε το 1-0 με τον Μάωρο και το 2-0 με τον Γκόμες πριν καλά καλά συμπληρωθούν 15 λεπτά παιχνιδιού. Ο Άρης κέρδισε πέναλτι με την εκπομπή του πρώτου μηχρόνου. Μείωσε ο Μάριος Χρυστοδούλου σε 2-1. Στην επανάληψη, μετά από προσπάθεια του Ρουμπού, την μπάλα βρήκε στο χέρι ενός αμυντικού, πέναλτι και πάλι ο Μάριος Χρυστοδούλου από το ίδιο σημείο πέτυχε το 2-2. Για να κλείσει το σκορ 2-3 υπέρ του Άρη με σουτ φάουλ του Κιζερίδη. Ασφαλώς η μεγάλη επιτυχία των κιτρινόμαυρων εκτός έδρας. Και τώρα τα νέα.